Πήρα καινούργια απόφαση, Πάτροκλε. Δεν θα κατέβω στη μάχη. Άντι πουτάνα, έβαλε και να παρακαλάει. Τι λόγια μοίρα είναι αυτά, γενέθλια. Γιατί να πολεμήσω, Πάτροκλε, για μια ελαφριά που κλέφτηκε. Αν ο πόλεμος γινόταν αντίπεινα σε κάθε μοιχεία, η ειρήνη δεν θα έβλεπε ποτέ αυτός ο κόσμος. Κι αν έχεσαι του Έλληνα τη σύζυγο Τρώας να αγκαλιάσει. Απάντα δε, απάντα. Να έρθει ο Μενέλαος να τη μαζέψει την τζούλα του. Εμένα τι με νοιάζει. Είναι λοιπόν ταλαισίδικη η αποφασή σου, βασιλιά των Πυρμιδώνων. Ναι, και εσύ κοφίγη γιατί πολύ μας τα άφηξες. Κρατάτε! Κρατάτε με να μην την είδω για σένα τώρα, πόσο πουλίτσα μου χτύπες από πίσω του. Μπορεί, ας το διάολο από εκεί. Δεν κατέβει το απόφαση. Μέγερες. Ό,τι και να κάνεις, Μόρι, ό,τι και να κάνεις, ο πόλεμος θα γίνει. Και θα νικήσουν οι Έλληνες. Τα ακούς, οι Έλληνες. Έτσι είπατε. Αιδούρα.